Ο Λίο είχε ένα κατάστημα σε κεντρικό δρόμο. Οι δουλειές δεν πήγαιναν και πολύ καλά. Οι πωλήσεις και τα κέρδη του μειώθηκαν και δεν έλεγαν να ξαναανεβούν. Ήταν πολύ προβληματισμένος και προσπαθούσε να βρει με ποιο τρόπο θα άλλαζε την τύχη του. Μέχρι που μια μέρα, ενώ έφαρε στο διαδίκτυο μπας και βρει τη λύση, βρήκε το εξέλιο. Μέσα σε μόνο 5 λεπτά το είχε στα χέρια του και το δοκίμασε για 30 μέρες χωρίς να πληρώσει ούτε ένα σεντ. Όταν κατάλαβε ότι το εξέλιο ήταν αυτό που θα έλυνε τα προβλήματά του, το απέκτησε πληρώνοντας μόνο μία μηνιαία συνδρομή των 47 ευρώ. Ναι, απίστευτο! Ο Λίο είχε αποκτήσει τόσο απλά το δικό του ηλεκτρονικό κατάστημα και ιστοσελίδα μαζί. Τώρα μπορεί να προωθεί και να πουλάει τα προϊόντα του όχι μόνο στη γειτονιά του, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο, χωρίς καμία αρχική επένδυση, με μόνο μία μηνιαία συνδρομή. Οι πελάτες του τον βρίσκουν από το κομπιούτερ, το τάπλετ, το κινητό. Απέκτησε το εξέλιο πολύ εύκολα, με πολύ απλά βήματα. Διάλεξε το design που ταιριάζει καλύτερα στο κατάστημά του. Ανέβασε εύκολα και γρήγορα τα προϊόντα του και τις πληροφορίες της επιχείρησής του. Συνδέθηκε με το PayPal και την JCC. Τώρα έχει ιστοσελίδα. Έχει ηλεκτρονικό κατάστημα. Έχει εταιρικό email. Έχει τεχνική υποστήριξη από σοβαρή επαγγελματική ομάδα ειδικών. Και πολλά άλλα. Τώρα ξέρει επίσης πώς να προωθήσει την εταιρεία του στο διαδίκτυο. Οι πελάτες μπορούν να βρουν το ηλεκτρονικό του κατάστημα στο Google, το Facebook, το Twitter, το LinkedIn, σε όλο το διαδίκτυο. Τώρα ο Λίο είναι χαρούμενος. Λαμβάνει παραγγελίες που δεν μπορούσε καν να φανταστεί στο παρελθόν. Στέλνει τα προϊόντα του σε όλο τον κόσμο. Οι πωλήσεις ανεβαίνουν συνεχώς και οι εισπράξεις. Εξέλιο. Ανεξάρτητο ηλεκτρονικό κατάστημα. Χωρίς αρχική επένδυση, με μόνο 47 ευρώ το μήνα. www.exelio.com. Τηλέφωνο 8000 1333.